Γεια σας παιδιά, μικρή μεγάλη ήταν στο κανάλι. Γεια σας, είμαι η Δήμητρα και σήμερα θα σας δείξω μια καθημερινή ημέρα από το ανθρωπάκι μου. Λοιπόν, ξυπνάει το πρωί, γιατί τώρα θα πάει πρωί. Ξυπνάει, θα κάνω και δεύτερο part και θα πάει τέλεια. Θα πλύνει δόντια από το οδοντόκρεμο. Έλα, καλό μου. Έγραψα. Λοιπόν, και τώρα θα πάει να φάει. Θα της δώσω γκάλα. Ένα γκάλα την ημέρα, τον γιατρό τον κάνει πέρα. Ναι, θα φάει. Τον ανανά τον έφαγε, γι' αυτό θα φάει ψωμί. Όχι, βασικά ψωμί. Ναι, βασικά άμα φάει ψωμί δεν πειράζει. Τον ανανά τον έφαγε αλλού πριν. Λοιπόν, θα πιω και λίγο καφεδάκι, θα κάνω δεύτερο part στα... Ποιες τα... Θα κάνω και λοιπόν, τώρα θα πάει να κάτσει να διαβάσει κανένα βιβλιαράκι. Βαριέσαι εδώ πέρα. Το κρεβάτι. Αυτή η τουαλέτα σου. Θα πάρει ένα βιβλίο, θα πάρει αυτό που μου αρέσει, όχι αυτό. Και το διαμπάτι. Φράουλα! Ωραία, έχει διαβάσει αυτό το βιβλίο και ώρα. Θα κάνω όπως σας είπα και πριν και δεύτερο part. Λοιπόν, και τώρα θα τραβήξω ένα βίντεο. Γεια σας, τι κάνετε, είστε καλά?